Ξέρατε ότι ένας άνθρωπος απέτρεψε έναν εμφύλιο πόλεμο με μια μυστική επιχείρηση από το Παρίσι, Ιούλιος 1904. Η στρατιωτική χούντα κατέρευσε μετά την κρίση της Κύπρου. 7 χρόνια βασανιστήριων και καταπίεσης είχαν αφήσει την Ελλάδα στα πρόθυρα του χάους. Κομμουνιστές ετοιμάζονταν για εξέγερση. Στρατιωτικοί σχεδίαζαν νέο πραξικόπημα. Από την εξορία του στο Παρίσι, ο Κωνσταντίνος Καραμανλής ξεκίνησε μυστικές διαπραγματεύσεις. Μεσάνυχτα τηλεφωνήματα με πολιτικούς. Κρυφές συναντήσεις με αξιωματικούς. Κάθε λέξη ήταν υπολογισμένη. Κάθε κίνηση στρατηγική. Η κούρσα με το χρόνο άρχισε. Η χώρα κρεμόταν από μια κλωστή. Στις 3 τα ξημερώματα της 24ης Ιουλίου προσγειώθηκε στο αεροδρόμιο του Ελληνικού. Χιλιάδες άνθρωποι τον περίμεναν. Η εξουσία μεταβιβάστηκε ειρηνικά, χωρίς αιματοκύλισμα, χωρίς βία. Η δημοκρατία που εγκαθίδρυσε διαρκεί 50 χρόνια. Μια στρατηγική ιδιοφυΐα που άλλαξε την τύχη ενός έθνους.